Θέλω όμως να σας διαβεβαιώσω, μην προσδοκάτε άδικα. Αυτή η κυβέρνηση και αυτή η Βουλή δεν πρόκειται να ψηφίσει νέο μνημόνιο. Και σας διαβεβαιώ, κύριε Τράκο, ότι αυτή η κυβέρνηση δεν πρόκειται να υπογράψει το μνημόνιο. Είναι ξεκάθαρο πια ότι πάμε σε ένα τρίτο μνημόνιο. Όπως βλέπετε, οι Τροϊκανοί αλλάζουν απλώς τους υπαλλήλους τους. Καμένος Παναγιώτης. Ναι. Ωραία κολοτούμπα αυτή. Ναι, τα ίδια απόλυτη. Συνηθίζονται τώρα τα τελευταία στην πατρίδα μας οι κολοτούμπες, αλλά εγώ δεν τις κάνω, ξέρετε. Δεν είμαι καλός σε αυτό το άθλημα. Έχω κάνει μια δήλωση ξεκάθαρη. Ούτε νεκρός δεν πρόκειται να συνεργαστούμε με οποιονδήποτε ψήφισε ή στήριξε έστω και ένα μνημόνιο. Εμείς ό,τι λέμε ισχύει για πάντα. Το σχέδιο της κατάλυσης του κράτους προχωρά. Προχωρά το σχέδιο της παράδοσης εθνικής κυριαρχίας. Ούτε νεκρός για την προεκλογικά. Το ούτε νεκρός ισχύει. Δεν συνεργαζόμαστε με τους σύλλογους. Τα μέτρα τα οποία παίρνουμε χτυπούν την αυτιλία. Τα μέτρα τα οποία παίρνουμε διαλύουν τις εργασιακές σχέσεις. Τα μέτρα αυτά είναι πάρα πολύ σκληρά. Εξαθλιώνουμε τους αγρότες. Εξαθλιώνουμε τους επαγγελματίες. Εξαθλιώνουμε τους ιδιοκτήτες εκείνης της περιουσίας. Τα χρήματα που θα κοπούν από το προϋπολογισμό του Υπουργείου Άμυνας είναι 100 εκατομμύρια από το φετινό προϋπολογισμό και 200 εκατομμύρια από πώληση αμυντικού υλικού που ήδη έχει συμφωνηθεί. Η μείωση λοιπόν των αμυντικών δαπανών φτάνει στα όρια της φυσικής προδοσίας. Καλούμεθα λοιπόν να ψηφίσουμε αντισυνταγματικές διατάξεις. Καλούμεθα λοιπόν να ψηφίσουμε αντισυνταγματικές διατάξεις. Η κυβέρνηση αυτή έχει την έκδοση του ελληνικού λαού και την εντολή του ελληνικού λαού. Πάμε απέναντι στη λαϊκή εντολή που έχουμε για ένα μόνο λόγο. Γιατί έχουμε ευθύνη να μετακυλήσουμε την Ελλάδα. Με βαριά καρδιά, με βαριά καρδιά, με βαριά καρδιά θα ψηφίσουμε για να μην κάνουμε. Καμένος Παναγιώτης. Ναι. Αν και εγώ ήμουνα σαν αυτούς που δίναν υποσχέσεις που δεν τις πραγματοποιούσαν, ναι. Θα ήμουν πλήρως αναξιόπιστος. Ακούσατε από τον κύριο Γιούγκερ να λέει τη λέξη μνημόνιο? Το μνημόνιο, επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει. Μην προσδοκάτε άδικα. Αυτή η κυβέρνηση και αυτή η Βουλή δεν πρόκειται να ψηφίσει νέο μνημόνιο. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ δεν πρόκειται να δεχθεί ούτε προαπαιτούμενα, ούτε απαιτούμενα, ούτε τίποτα από όσα αυτή τη στιγμή σε διάφορα μέτωπα επιχειρείται να επιβληθούν ως τετελεσμένα. Άλλο συνέχεια του κράτους, άλλο συνέχεια του μνημονίου. Η μόνη εναλλακτική και σωτήρια εναλλακτική πρόταση είναι η κατάργηση με ένα νόμο και σε ένα άρθρο, όπως ακριβώς τα ψηφίσατε προχθές, όλων των μέτρων λιτότητας που εξαθλιώνουν την κοινωνία και γεννούν ακόμα μεγαλύτερη ύφεση. Αν είναι για κολοτούμπες και υποχωρήσεις εξευτελισμού, υπάρχουν άλλοι να το κάνουν, εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Η ετυμηγορία του ελληνικού λαού, η δική σας ετυμηγορία, ακυρώνει σήμερα με τρόπο αδιαμφισβήτητο τα μνημόνια της λιτότητας και της καταστροφής. Η ετυμηγορία του ελληνικού λαού καθιστά πλέον την Τρόικα παρελθόν για το κοινό ευρωπαϊκό μας πλαίσιο. Go back, κυρία Μέρκελ! Go back, κύριε Σόιμπλε! Go back, κυρίες και κύριοι της ιδρυτικής νομεκλατούρας της Ευρώπης! Go back, κύριοι της Τρόικας! Η Ελλάδα δεν είναι πειραματόζω! Τώρα που την γνώρισα από κοντά, έχω την αίσθηση ότι δεν είναι τυχαίο που έχει μείνει τόσα χρόνια καγκελάριος. Go back, κυρία Μέρκελ! Είναι μια Ανατολικογερμανίδα, πάρα πολύ τακτική και επιμελής, δεν αφήνει τίποτα να πέσει κάτω. Go back, κυρία Μέρκελ! Μελετημένη, διαβασμένη και η οποία, εν πάση περιπτώσει, έχει αυτή την γερμανική κουλτούρα όπου θέλει, και αυτό νομίζω ότι είναι καλό στη σχέση μας. Go back, κυρία Μέρκελ! Να λέει ο άλλος την αλήθεια, να μην κοροϊδεύει. Διότι είπαμε ότι ο έμφυα είναι ένας φόρος παράλογος, δεν διορθώνεται, καταργείται. Και καλώ όλους τους πολίτες στις παρούσες συνθήκες και με δεδομένες τις ασφικτικές πιέσεις που υφιστάμεθα
να ανταποκριθούν στην εθνική προσπάθεια και να καταβάλουν τις τελευταίες δόσεις. Το χαράτσι το πληρώσατε? Όχι, δεν το πλήρωσα. Να καταβάλουν τις τελευταίες δόσεις. Για συμβολικούς λόγους δεν το πλήρωσα. Πείτε μου πώς θα τον πληρώσουν αυτό το φόρο. Πού θα τα βρουν οι ρημαγμένοι εδώ και 4 χρόνια από τις πολιτικές σας πολίτες. Και έρχεστε εδώ και κοροϊδεύετε τον κόσμο. Είναι δέσμευση. Ναι. Ότι θα επαναφέρουμε τον κατώτατο μισθό στα 751. Ναι. Και ταυτόχρονα σε συνεργασία με τον Διεθνή Οργανισμό Εργασίας, τον ILO, που επισκέφθηκα πρόσφατα, μάλιστα, θα αποκαταστήσουμε το θεσμικό πλαίσιο, το ευρωπαϊκό θεσμικό πλαίσιο και το διεθνές θεσμικό πλαίσιο σε εργασιακές σχέσεις. Μάλιστα. Και έρχεστε εδώ και κοροϊδεύετε τον κόσμο. Είναι δέσμευσή μας η επαναφορά της 13ης σύνταξης για συνταξιούχους που παίρνουν κάτω από 700 ευρώ. Το επίδομα ανεργίας θα χορηγείται για διπλάσιο χρόνο από το σημερινό. Αν είναι για κολοτούμπες και υποχωρήσεις εξευτελισμού, υπάρχουν άλλοι να το κάνουν, εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Άμεσα λοιπόν, αποσυμφορούμε τη δημόσια διοίκηση από τις στρατιές συμβούλων και μετακλητών υπαλλήλων των υπουργών. Επώνυμο, Καρανίκας. Όνομα, Νικός. Πτυχίο, εκπαιδευτικός, αδιόριστος. Επαγγελματική εμπειρία, σερβιτόρος, εποχικός. Στρατιωτικές υποχρεώσεις, αρνητής στράτευσης. Αγαπημένο σύνθημα, η καριέρα είναι χολέρα. Αγαπημένη TV περσόνα, Ελένη Μενεγάκη. Χώρος εργασίας, Γενική Γραμματεία Πρωθυπουργού. Τομέας, στρατηγικός σχεδιασμός. Θέση, σύμβουλος. Στα 4 εσείς. Στα 4. Στα 4 εσείς. Στα 4. Εμείς θα συνεργαστούμε με όποιον έχει την άποψη ότι τα μνημόνια είναι καταστροφικά. Πώς θα μας φανούνε? Ποια μέτρα? Όταν δείτε το κείμενο, έχει αναρτηθεί το κείμενο, θα αντιληφθείτε ότι δεν πρόκειται περί μέτρων και ούτε έχουν καμία σχέση με μνημόνια. Είναι η ουσιαστική περιγραφή των προγραμματικών δηλώσεων της κυβέρνησης. Σας απαντώ λοιπόν. Ποτέ δεν πολιτεύτηκα ούτε εναντίον της Πόσκο, ούτε εναντίον της IBM, ούτε... Παρακαλώ.